χρησιμοποιεί. Αυτή θα φτάσει εσύ νομίζω ότι είναι στο τέλος. Γέλιο. Όταν τρώει σκατάκι και τα τρώει από την κότσα μου. Το χαζό. Τι πλάκα. Τι γέλιο που έχει. Εντάξει, θέλει να πάει στην κουζίνα. Μου πεις μέσα σε μια κατσαρόλα. Δεν πειράζει. Μόνο εγώ ξέρει. Το δάχτυλο δεν το ξέρει. Όχι. Το δάχτυλο το ξέρει. Για να το πιάσει, για το βάτε. Άστα.